Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αντικείμενο της σημερινής συνεδρίασης αποτελεί εξέταση των δύο συμφωνιών της Ελλάδας με την Ιταλία και την Αίγυπτο για το κρίσιμο ζήτημα των θαλάσσιων ζωνών και των ΑΟΣ αντίστοιχα. Δυστυχώς, δεν συζητάμε για ελληνικές κινήσεις που εντάσσονται σε κάποια εθνική στρατηγική, σε ένα, όπως θα λέγαμε, εθνικό σχέδιο εξωτερικής πολιτικής. Έχει παγιωθεί πια μια κατάσταση όπου η ελληνική εξωτερική πολιτική ασκείται δυστυχώς αποκλειστικά και μόνο μέσω κινήσεων που δεν εντάσσονται σε στρατηγικό πλαίσιο, αλλά αποτελούν απλώς αντανακλαστικές, για να μην πούμε και σπασμωδικές, αντιδράσεις στις κινήσεις άλλων και προκειμένου της Τουρκίας. Και οι δύο συμφωνίες που συζητούμε σήμερα δεν θα είχαν υπογραφεί εάν δεν είχε προηγηθεί το διαβόητο τουρκολιβικό μνημόνιο. Η Ελλάδα σύρεται για μια ακόμη φορά πίσω από τις εξελίξεις, καταδικασμένη να προσπαθεί να διασώσει ό,τι είναι δυνατόν να διασωθεί απέναντι σε ήδη διαμορφωμένες καταστάσεις. Ο αντανακλαστικός ή, αν θέλετε, απαντητικός χαρακτήρας των συμφωνιών αυτών καθορίζει και τις ατέλειες του περιεχομένου τους σε ένα τόσο κρίσιμο ζήτημα, αφού αφορούν στην οριοθέτηση θαλασσίων ζωνών και ΑΟΣ με τις γειτονικές αυτές χώρες. Η συμφωνία με την Ιταλία δεν επηρεάζει γεωγραφικά το τουρκολιβικό σύμφωνο. Μπορεί να έχει επίδραση μόνο όσον αφορά σε μια αντίστοιχη συμφωνία με την Αλβανία μετά την γνωστή προηγούμενη προσπάθεια διμερούς οριοθέτησης με τη χώρα αυτή που απέτυχε και ακυρώθηκε για πολύ συγκεκριμένους λόγους. Η συμφωνία με την Ιταλία βασίζεται στην παλιά από το 1977 συμφωνία μεταξύ των δύο χωρών για την οριοθέτηση της υφαλοκρηπίδας. Ειδικότερα, μάλιστα, βασίζεται και στις συντεταγμένες εκείνης της συμφωνίας. Σε κάθε περίπτωση, πρέπει να επισημάνουμε ότι σύμφωνα με το περιεχόμενό της δεν ακολουθείται ο κανόνας της πλήρους επίρρειας των νησιών που υποτίθεται ότι αποτυπώνει την πάγια ελληνική θέση. Εξαιρούνται από αυτόν τουλάχιστον το σύμπλεγμα των διαπόντιων νήσων βόρεια-βόρειο-δυτικά της Κέρκυρας με επίρρεια 70%, αλλά και οι στροφάδες νότια της Ζακύνθου μόνο με 32%. Είναι ενδεικτικό ότι ο πρέσβης των ΗΠΑ, ο κ. Πάιετ, χαρακτήρισε δημόσια τη συμφωνία αυτή σαν ένα παράδειγμα που δείχνει πως πρέπει να γίνονται αυτά τα πράγματα. Την ίδια ώρα όμως δήλωνε ότι όπως ορίζει το Διεθνές Δίκαιο Θαλασσών, όλα τα νησιά έχουν τα ίδια δικαιώματα με την υπηρετική χώρα. Όσον αφορά στο ζήτημα της Αλίας, δεν πρέπει να μας διαφεύγει ότι η Τουρκία έχει από το 1984 με διάταγμα ορίσει αποκλειστική ζώνη Αλίας 12 ναυτικών μιλίων σε όλες τις ακτές της. Με την παρούσα συμφωνία αναγνωρίζεται το δικαίωμα της Ελλάδας για την επέκταση των χωρικών υδάτων της στα 12 ναυτικά μίλια, αλλά με την πρόβλεψη δικαιώματος δραστηριοποίησης ιταλικών αλιευτικών σκαφών εντός της ελληνικής αιγυαλίτιδας ζώνης, δηλαδή στα ελληνικά χωρικά ύδατα, έστω υπό συγκεκριμένους περιορισμούς. Παράλληλα, προβλέπεται η παραπομπή στα αρμόδια ευρωπαϊκά όργανα για την τροποποίηση των κανονισμών της κοινής αλιευτικής πολιτικής με τρόπο συμβατό προς τα συμφέροντα και των δύο μερών, όπως αναφέρεται. Με τον τρόπο αυτό, η μεν Ιταλία καθίσταται μέτοχος και συνδικιούχος της ελληνικής αιγυαλίτιδας ζώνης, η δε Ευρωπαϊκή Ένωση αναλαμβάνει και ρόλο συνδιαχειριστή της. Με τις παραπάνω συνοπτικές επισημάνσεις μας, επιβεβαιώνονται οι ατέλειες του περιεχομένου της συμφωνίας. Το κρίσιμο όμως είναι ότι τα σημεία αυτά αποτελούν υποχωρήσεις σε σχέση με τις αρχές και τις προβλέψεις του Διεθνούς Δικαίου της Θάλασσας, το οποίο υποτίθεται ότι αποτελεί πάγια τη λιδία λίθο των θέσεων της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής, αφού σε αυτό κυρίως εναποθέτουμε την υποστήριξη και προστασία των εθνικών μας δικαιωμάτων και των συμφερόντων. Εμείς, ως Μέρα 25, θα καταψηφίσουμε την κύρωση της συμφωνίας αυτής, όχι με βάση μια μαξιμαλιστική στοχοθεσία ή μια αντιπολιπεδευτική μικροψυχία, ούτε μόνο εξαιτίας των παραπάνω εθνικών υποχωρήσεων. Θα καταψηφίσουμε πρωτίστως για λόγους αρχής. Έχουμε τη θέση ότι οι μεμονωμένες διμερείς συμφωνίες οριοθέτησης ΑΟΣ ή θαλάσσιων ζωνών δεν μπορούν να αποτελέσουν πραγματική λύση στις ιδιαίτερες συνθήκες της Νοτιοανατολικής Μεσογείου, όπου αντικειμενικά υπάρχει αλληλοεπικάλυψη των ζωνών επίδρασης των κρατών της περιοχής. Με τη δεδομένη γεωγραφική διαμόρφωση, κάθε συμφωνία πλήρους οριοθέτησης μεταξύ δύο κρατών είναι δεδομένο ότι θα συμπεριλαμβάνει και την επέμβαση στα δικαιώματα μιας τουλάχιστον ακόμα τρίτης χώρας. Επίσης, οι διμερείς διαπραγματεύσεις επιφυλάσσουν κρίσιμο ρόλο σε αυτόκλητους ή
επιβαλλόμενους επιδιαιτητές με τα δικά τους συμφέροντα, ενδιαφέροντα και προτεραιότητες, όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής ή η Γερμανία. Ένα είναι λοιπόν το βάσιμο και αιτιολογημένο συμπέρασμα. Πραγματική και βιώσιμη λύση με ασφάλεια και προοπτική μπορεί να υπάρξει μόνο μέσω μιας περιφερειακής διεθνούς διάσκεψης όλων των χωρών της Ανατολικής Μεσογείου με αντικείμενο τη διευθέτηση των ορίων ΑΟΣ και θαλασσίων ζωνών. Γι' αυτό και έχουμε προτείνει να αναλάβει η Αθήνα την πρωτοβουλία για τη σύγκληση αυτής της διεθνούς διάσκεψης που θα λειτουργήσει με αρχή και γνώμονα μόνο το διεθνές δίκαιο και το δίκαιο της θάλασσας. Μια τέτοια διεθνής διάσκεψη θα απαλλάξει την περιοχή από πολυετής διακρατικές συγκρούσεις και πολιτικά παιχνίδια με αδιέξοδες διπλωματικές επιπλοκές, μεθοδεύσεις θερμών επεισοδίων και πολεμικές εντάσεις. Ταυτόχρονα δε ακυρώνει αυτόματα και την ιδιωτελή επεμβατική διάθεση οποιασδήποτε τρίτης χώρας. Και κάτι ακόμα. Αν κάποια χώρα τυχόν επιλέξει με οποιοδήποτε πρόσχημα να αρνηθεί τη συμμετοχή της σε μια τέτοια διάσκεψη, θα εκτεθεί ανεπανόρθωτα και θα υποστεί και τις αντίστοιχες αρνητικές συνέπειες, δηλαδή ιδίως τόσο τη διεθνή απομόνωση όσο και την ερήμην της διευθέτηση. Τελειώνοντας, θα υπενθυμίσω τη θέση του κόμματός μας εναντίον των εξορίξεων. Αυτό είναι θέμα που αφορά και στην Υφαλοκρηπίδα αλλά και στην ΑΟΣ. Και η θέση μας είναι ότι θέλουμε την κατοχύρωση της ελληνικής ΑΟΣ για να εξασφαλίσουμε την αποτροπή της διενέργειας εξορίξεων στον χώρο της. Επίσης, η οριοθέτηση της ΑΟΣ είναι κρίσιμη για το στοίχημα της πράσινης μετάβασης και ιδίως για την ανάπτυξη στη θάλασσα αποδοτικού δικτύου ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Εν τέλει, με βάση το συγκεκριμένο περιεχόμενο της συμφωνίας, αλλά και τη θέση μας για τη σύγκληση διεθνούς διάσκεψης στην Ανατολική Μεσόγειο, δεν μπορούμε παρά να καταψηφίσουμε τη συμφωνία. Τώρα, όσον αφορά τη συμφωνία με την Αίγυπτο. Η συμφωνία της κυβέρνησης με την Αίγυπτο, όπως και αυτή με την Ιταλία, ανήκει στο ίδιο πλαίσιο των αντανακλαστικών αντιδράσεων που υλοποιούνται λόγω έλλειψης εθνικής στρατηγικής και σχεδιασμού. Το περιεχόμενό τους δεν εξασφαλίζει την προστασία των ελληνικών δικαιωμάτων με βάση το δίκαιο της θάλασσας. Αντίθετα, δημιουργούνται κρίσιμα κενά τα οποία θα λειτουργήσουν καταλυτικά σε βάρος μας στις αναγκαίες περαιτέρω διαπραγματεύσεις, στις οποίες θα εμπλακούν, δυστυχώς και με δική μας ευθύνη, και τρίτοι επιδιαιτητές καθόλου αμερόληπτοι. Ακόμη χειρότερα, την ίδια αρνητική επίδραση θα έχουν και σε περίπτωση προσφυγής στη Χάγη. Θα σταθώ στα πιο χαρακτηριστικά σημεία. Δεν υπάρχει καμία αναφορά ή επίκληση στο δίκαιο της θάλασσας και στις αρχές του που θέλουμε να εμφανιζόμαστε ότι προασπίζουμε. Στη συμφωνία με την Αίγυπτο δεν υπάρχει καν ρήτρα παραπομπής σε διεθνές δικαστήριο όπως στη συμφωνία με την Ιταλία. Εδώ προβλέπονται μόνο διαβουλεύσεις. Επίσης, πουθενά δεν αναφέρεται η έννοια της υφαλοκρηπίδας η οποία ισχύει εξ αρχής και αυτοδίκαια. Η οριοθέτηση με την Αίγυπτο δεν περιλαμβάνει το Καστελόριζο, αλλά ούτε καν ολόκληρη τη Ρόδο. Η Ελλάδα εμφανίζεται μέσω σκόπιμης παράληψης να νομιμοποιεί ή να επιφυλάσσει και να προδιαγράφει τη νομιμοποίηση για την εδώ και χρόνια τουρκική επεκτατική στρατηγική ιδιοποίηση της Ανατολικής Μεσογείου ανατολικά του 28ου μεσημβρινού, ο οποίος στέγνει τη Ρόδο στη μέση. Πριν την υπογραφή του Τουρκολιβικού Μνημονίου τον Νοέμβριο, η Τουρκία έθετε σαν όριο των βλέψεών της προς δυσμάς το όριο του 28ου μεσημβρινού. Για πρώτη φορά με αυτό επιχείρησαν να εγγράψουν υποθήκες και πέρα από τον 28ο μεσημβρινό. Εμείς λοιπόν ερχόμαστε πλέον να οριοθετούμε τη θαλάσσια περιοχή με την Αίγυπτο μόνο μέχρι τον 27 και 59. Με τον τρόπο αυτό, εμέσως πλην σαφώς, αναγνωρίζουμε και οπωσδήποτε φαίνεται να επιφυλάσσουμε δικαιώματα της Τουρκίας ανατολικά του 28ου μεσημβρινού. Έγκυροι αναλυτές επισημαίνουν ότι ο καθορισμός της μέσης γραμμής ΑΟΣ μεταξύ Ελλάδας και Αιγύπτου από τον 26ο μέχρι τον 28ο μεσημβρινό χωρίς ελληνική διεκδίκηση γκλέιμ από τον 28ο έως τον 30ο μεσημβρινό αφήνει ακάλυπτη την περιοχή ανατολικά του 28ου μεσημβρινού και δημιουργεί κενό στην ελληνική κυριαρχία προς όφελος της Τουρκίας. Και οι τελευταίες ναύτεξεις της Τουρκίας αυτό ακριβώς επιβεβαιώνουν. Έτσι, ο κύριος Τσαβούσογλου δηλώνει ευθαρσός προς τη διεθνή κοινότητα ότι το όρους ρέις επιχειρεί ανατολικά του 28ου μεσημβρινού και συνεπώς δεν θίγει την Ελληνοαιγυπτιακή Συμφωνία. Ακριβώς γιατί αυτή η ίδια συμφωνία κατά το σημείο αυτό υποχωρεί έναντι των τουρκικών επιθυμιών και βλέψεων και ηρογμεί εδώ στα ελληνικά κυριαρχικά δικαιώματα
είναι προφανής. Προδιαγράφεται σχεδόν βέβαιη προοπτική όπου το Καστελόριζο θα εμπίπτει μέσα στην υπηρετική ΑΟΣ της Τουρκίας. Θα μεταβληθεί σε έδαφος περίκλειστο από τουρκική δικαιοδοσία, καταδικασμένο σε ασφυκτικό τουρκικό έλεγχο με όλες τις αιτικές απόλυτα αρνητικές συνέπειες και στο οικονομικό επίπεδο. Σε κάθε περίπτωση παραμένει σε πλήρη εκκρεμότητα το ζήτημα της επικάλυψης των ΑΟΣ Ελλάδας-Αιγύπτου με τις θαλάσσιες ζώνες του τουρκολιβικού μνημονίου. Θα έχει ενδιαφέρον η διαδικασία επίλυσης αυτού του θέματος για διάφορους λόγους. Ο ένας θα είναι ο τρόπος συμμετοχής και εκπροσώπησης της Λιβύης σε αυτή τη διαδικασία. Επίσης, θα αντιμετωπίσουμε την περίπτωση όπου η Τουρκία θα θέσει απαιτήσεις και δυτικά του 28ου Μεσημβρινού, χωρίς εμείς να έχουμε θέσει καμία απαίτηση ανατολικά από αυτόν και αφήνοντας εκτός, πέρα από το σύμπλεγμα του Καστελορίζου, ακόμα και τη μισή Ρόδου. Επιπλέον, με τη συμφωνία, άρθρο 1, παράγραφος 3, η Αίγυπτος αποκτά το δικαίωμα να παρέμβει στην οριοθέτηση ΑΟΣ της Ελλάδας με άλλα κράτη. Δηλαδή, ακόμα και στην οριοθέτηση ΑΟΣ με την Κύπρο. Όμως, το πιο επικίνδυνο είναι ότι όσον αφορά στη ρύθμιση με την Τουρκία, όπου η Ελλάδα θα βρεθεί πιθανώς να διαπραγματεύεται απέναντι σε δύο συμμάχους, προδιαγράφουμε δηλαδή τη δραστική αποδυνάμωση της θέσης μας. Ήδη, όπως προκύπτει από τη συμφωνία, η Αίγυπτος δεν επιθυμεί να γίνει τμήμα της ελληνοτουρκικής διένεξης και εξάλλου κανείς δεν αμφισβητεί τη δική της θαλάσσια περιοχή. Τέλος, στη συγκεκριμένη συμφωνία δεν διασφαλίζεται το δικαίωμα της Ελλάδας για επέκταση των χωρικών μας υδάτων από τα 6 στα 12 ναυτικά μίλια, όπως έχει κάνει ήδη η Αίγυπτος. Εκτός από τα παραπάνω όμως, η συμφωνία συνιστά μια βεβαιασμένη κίνηση που υπονομεύει τις διαχρονικές ελληνικές θέσεις και ως προς τη μέση γραμμή και την πλήρη επίρρεια των νησιών στην οριοθέτηση. Η επίρρεια λόγου χάρη της Κρήτης και της Καρπάθου είναι μειωμένη, με αποτέλεσμα η Αίγυπτος να παίρνει περίπου το 55% του οριοθέτηση θαλάσσιου χώρου, ενώ η Ελλάδα το 45%. Συμπερασματικά, η συμφωνία θα έχει προοπτικά αρνητικό αντίκτυπο στη θέση της Ελλάδας ως προς την οριοθέτηση άλλων θαλάσσιων περιοχών της. Σε κάθε περίπτωση φαίνεται ότι η Ελλάδα σύρεται σε βεβαιασμένες συμφωνίες που ενέχουν υποχωρήσεις από τις αρχές του δικαίου της θάλασσας αλλά και διάβρωση των ελληνικών θέσεων και των συμφερόντων. Και εκτός από αυτά, προδιαγράφουμε αναπόφευκτες μελλοντικές εντάσεις, τις οποίες είναι βέβαιο ότι δεν θα έχουμε τη δυνατότητα να διαχειριστούμε. Θα ήθελα λοιπόν να αναρωτηθούμε επιτέλους, είναι αυτό ένας εθνικός σχεδιασμός? Είναι δυνατόν αυτό να επιχειρείται να παρουσιαστεί σαν εθνική πολιτική? Αλίμονο αν καταλήγουμε να ενεργούμε βάση με εντολές άλλων, ακόμη και για τόσο κέρια ζητήματα που αφορούν άμεσα το εθνικό συμφέρον και την προοπτική της χώρας μας. Με βάση όλα τα παραπάνω, αλλά και όσα είπαμε για τη συμφωνία με την Ιταλία ως προς τη θέση μας για την ανάγκη σύγκλησης της διεθνούς διάσκεψης των χωρών της Ανατολικής Μεσογείου με αντικείμενο την οριοθέτηση και διευθέτηση θαλάσσιων ζωνών και ΑΟΣ, θα καταψηφίσουμε και αυτή τη συμφωνία. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.